Thessaloniki, Dubai. You like that? Pre-agreement of twinning of the marathon runs. Alexander the Great, Standard Chartered. And look carefully what we are going to sign. Promote the twin marathons, 2 cities and 2 countries to the most popular athletic event in the planet. I love when you say that. As it is the marathon run. The details of the common efforts will be classified, stated, and signed during the official meeting to be held in 2012, the year of the 100th year of IAA celebration. Very nice. In Greek? Yes, it's good. Just a خلي شوية أستاذ أحمد كمان خليك شوية كمان مرة. And in the Greek. Where is the group? right here. Ahmed. So copy your name. I will sign, representing the marathon. I sign. And you sign. Now we are ready. You shake your hands, gentlemen. Thank you. Very nice. Very nice. And Thank you. Yeah, there you go. έλα δρόσο. Κοπελάρα είναι από τη Τζαμάικα. Two cities, but one goal. One. Peace and brotherhood. I'm Yeah. Thank you very much. aspects I take care of him. From him. Thank you. Thank you. Ιστορική μέρα, όχι μόνο για το μαραθώνιό μας, αλλά για την πόλη μας, για τη Μακεδονία μας, για την Ελλάδα μας. Ενώνεται ένα ιστορικό μέρος, ένα ιστορικό αθλητικό γεγονός με το όνομα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ένας μαραθώνιος που εκπροσωπεί τη δική μας, αλλά με τέτοιο ιστορικό όνομα μεταφέρει ένα μήνυμα πολιτισμού, ιστορίας πραγματικής στα πέρατα του κόσμου. Και ενώνεται με ένα μαραθώνιο που αυτή τη στιγμή θεωρείται ο ακριβότερος, ο καλύτερος του κόσμου. Λοιπόν, έτσι παντρεύεται το παρελθόν, η ιστορία με το μέλλον. Θεσσαλονίκη, Ντουμπάι. 2 διαφορετικοί πολιτισμοί, διαφορετικά καθεστώτα, διαφορετικές θρησκείες, διαφορετικοί λαοί, αλλά με κοινό ιδεώδες την ειρήνη και την αδελφοσύνη. Το συμβόλαιο που υπογράψαμε θα ακολουθήσει ένα συμβόλαιο που θα γίνει στην πόλη του Ντουμπάι, όπου θα καθορίσουμε όλα τα σχέδιά μας, τις κοινές προσπάθειες για να πετύχουμε promotion των μαραθωνίων μας, να πετύχουμε τη διαφήμιση των πόλεων μας, των κρατών μας, των πολιτισμών μας και να αποδείξουμε ότι ο αθλητισμός ενώνει. Ο αθλητισμός ενώνει. Και διαλέξαμε τον μαραθώνιο που είναι η υπέρτατη θυσία που κάνει ένας αθλητής τρέχοντας 42 χιλιόμετρα στα όρια της ανθρώπινης αντοχής. Ευχαριστώ τον κύριο Αχμέτ Αλ Καμάλη, τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας του Κλασικού Αθλητισμού των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων και τον πρόεδρο των Αθλητικών Ομοσπονδιών όλων των κρατών του Περσικού κόλπου. Σας ευχαριστούμε. Thank you. شكر الأخوان طبعا نيابة عن اتحاد الإمارات. Εγώ σε ευχαριστώ πίσω από φίλους μου που είναι στο Μαραθά. ونيابة أيضا عن الأخوان في الدولة لدول مجلس التعاون Και الخليجي. πίσω από το Gulf Citizen που τα αυτά κράτη που εκπροσωπεί. يعني اهتمامهم الكبير فينا نحن كبقعة من العالم. Ευχαριστούμε πολύ που μας στέλνετε. وإن شاء الله نحن راح يكون في تعاون فيما Πρώτο بيننا في Θεός, المستقبل. ξεκινήσαμε από τώρα θα έχουμε πολύ سواء μεγάλη في الماراثون συνεργασία هذا أو في ή στο μαραθώνιο في اتحاد الإمارات الألعاب ή القوى στο Ντουμπάι, ودول المنطقة γενικά στην περιοχή ολόκληρη. ونتمنى إن شاء الله أن يكون التعاون هذا مستمر دائما. Και αυτό που εύχομαι η συνέχεια, για να μην σταματάμε όπως είναι και συνήθως. وأشكرهم على الاستقبال وحسن Ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία, ευχαριστώ πολύ για την وطبعا هذا يؤكد أن نحن الاهتمام المستقبلي راح. Και αυτό δείχνει ότι οι προσπάθειες που κάνει η Ελλάδα γενικά για να μείνει το αθλητισμό όπως έχει ξεκινήσει. وأنا على قناعة أن التعاون هذا راح يزيد. Εγώ είμαι βέβαιος ότι η συνέχεια θα είναι πολύ μεγάλη. وأيضا ممكن لاتحاد الإمارات لألعاب القوة كثرتها أكيد يزيد في المستقبل. Και σου επιβεβαιώνω, κύριε Γιώργο, ότι
θα δείχνει του μέλλον τι μπορεί να κάνουμε σαν δύο χώρες. Μπράβο. وشكرا. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ Thank you. πολύ. Thank you. Small steps, process,